Επιτέλους θα πληρώσεις με το αίμα σου, του Πατρόκλου τη θυσία, να το τέρμα σου. Δεν λογαριάσες καθόλου τη δική μου ορμή, του Αχιλλέα τη μανία και τη δύναμη. Μες στο μαύρο άδει, στο πυκτό σκοτάδι, θα σε στείλω τώρα, να η στερμή σου ώρα, κι έτσι θα έχω πάρει πλέρια εκδίκηση. Τα παχιά σου λόγια κράτα, δεν φοβάμαι εγώ. Πολεμώ για την πατρίδα και για το Θεό. Τούτη χώρα είναι δική μας, μάθε το καλά. Δίνουμε όλη τη ζωή μας για τη ελευθεριά. Εσύ κινδυνεύεις για να μας κουρσεύεις, μόνο να ληστεύεις. Πες μου τι πιστεύεις, μακριά απ' την τρία, λίστα πειρατή. Δώσε το κορμί μου στους Τρώες.